Καινή Διαθήκη, αγαπητοί μου αδελφοί, περιγράφει σήμερα ο Απόστολος Παύλος στο απόσπασμα από την προς Εβραίους επιστολή, το οποίο διαβάσαμε. Μαζί με το Ευαγγέλιο, το γενεαλογικό δέντρο του Κυρίου, όπου ο Ευαγγελιστής Μαθαίος και αυτός περιγράφει το πώς ο Χριστός ξεκίνησε το γενεαλογικό δέντρο και έφτασε στον κόσμο ο ίδιος για να σαρκωθεί. Αυτός ο σύνδεσμος της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης αποτυπώνεται σε μια φράση την οποία διαβάσαμε, ότι η Παλαιά Διαθήκη αποτελούνται από ανθρώπους που ήταν συγκληρονόμοι της επαγγελίας του Θεού. Και την ίδια στιγμή και εμείς είμαστε συγκληρονόμοι ως συνεχιστές αυτής της Παλαιάς Διαθήκης, αυτής της επαγγελίας του Θεού, μόνο που στην Παλαιά Διαθήκη περιμέναν την εκπλήρωσή της, την πληρότητά της, στην Καινή Διαθήκη την έχουμε λάβει. Λέει λοιπόν ο Παύλος για τον Αβραάμ, τον Ισαάκ, τον Ιακώβ, τον Γεδεών, τον Σαμψόν, τον Βαράκ, τον Ιεφθάη, τον Δαβίδ, τον Σαμουήλ και ούτω καθεξής, και άλλους τους οποίους περιγράφει μέσα στην προς Εβραίους επιστολή, ότι ήταν κληρονόμοι της επαγγελίας του Θεού. Και ποια ήταν τα στοιχεία αυτής της κληρονομιάς, τα οποία ο ένας μετέφερε στον άλλο? Ήταν τρία, αδελφοί. Το πρώτο ήταν η υπόσχεση του Θεού ότι θα γλιτώσει τον άνθρωπο από τον θάνατο. Το δεύτερο ήταν το γεγονός ότι θα του χαριστεί η γη της επαγγελίας. Και το τρίτο, ότι το μνημόσυνό του δεν θα σβήσει ποτέ από αυτήν την γη, από αυτόν τον κόσμο. Ας το σκεφτούμε αυτό λιγάκι, αδελφοί. Ο Χριστός, ερχόμενος σε αυτήν την ζωή, ουσιαστικά εκπληρώνει αυτές τις τρεις υποσχέσεις του Θεού στην πληρότητά τους και μας κάνει και εμάς συγκληρονόμους αυτής της επαγγελίας και της χάριτος. Η πρώτη υπόσχεση ήταν ότι θα λυτρωθεί ο άνθρωπος από τον θάνατο, ο οποίος εισήλθε εν το παραδείσο. Και τι κάνει ο Χριστός? Μας γλιτώνει πρωτίστως από τον πνευματικό θάνατο, αλλά και με την Ανάσταση μας δίνει την αιωνιότητα. Πνευματικός είναι ο θάνατος που συνεπάγεται τον χωρισμό της ψυχής από τον Θεό. Όταν ο άνθρωπος κάνει το θέλημά του θέλημα ζωής, όταν ο άνθρωπος κάνει τον εαυτό του Θεό και είδωλο, τότε αυτό είναι ο πνευματικός θάνατος. Και ο Χριστός έρχεται στον κόσμο, αδελφοί, για να μας απαλλάξει ακριβώς από αυτόν τον θάνατο. Να μας δείξει ότι ο άνθρωπος μέσα στην ατέλειά του μπορεί να γίνει κοινωνός της φύσεως του Θεού κατά χάρη και ταυτόχρονα να γλιτώσει από τον θάνατο τον πνευματικό. Αλλά και όταν θα έρθει το τέλος του κόσμου θα γλιτώσει και από τον σωματικό θάνατο δια της Αναστάσεως. Η δεύτερη υπόσχεση του Θεού ήταν η γη της επαγγελίας. Στους Εβραίους την έδωσε. Αυτοί την έχασαν αλλά και την ξανακέρδισαν. Σε εμάς ποια είναι η γη της επαγγελίας? Είναι η Εκκλησία, αδελφοί. Η Εκκλησία που είναι ο παράδεισος ο πνευματικός για τον άνθρωπο. Η Εκκλησία και η ζωή της. Και όπως οι Εβραίοι στη γη της επαγγελίας κλήθηκαν να αγωνιστούν και να την κρατήσουν από τους ποικίλους εχθρούς, να αγωνιστούν για να την καλλιεργήσουν και να ζήσουν μέσα σε αυτή, έτσι και εμείς στη νέα γη της επαγγελίας που είναι η Εκκλησία, καλούμαστε από τον Θεό να αγωνιστούμε ενάντια σε όλους τους πνευματικούς εχθρούς, οι οποίοι απειλούν να υφαρπάσουν από εμάς, να το πούμε έτσι, αυτήν την χαρά του να βρισκόμαστε μέσα στην Εκκλησία και τη ζωή της, αλλά και να καλλιεργήσουμε αυτήν την γη που μας δίνει ο καθένας με τον τρόπο του, με τα χαρίσματά του, εκδιώκοντας τα πάθη και τα ζυζάνια τα οποία ενισπείρονται μέσα στις καρδιές μας. Και το τρίτο σημείο, ο Θεός υποσχέθηκε στους ανθρώπους της Παλαιάς Διαθήκης ότι το μνημόσυνό τους δεν θα σβήσει ποτέ από τη γη. Και εκπληρώνει αυτή την υπόσχεση και σε εκείνους και σε εμάς πώς? Δια της αγιότητος, αδελφοί. Η Άγιοι είναι η απόδειξη ότι δεν σβήνει το μνημόσυνο, να το πούμε έτσι, του ανθρώπου από αυτήν εδώ τη ζωή. Οι Άγιοι κάθε λογής και κάθε μορφής και σε κάθε χρόνο και σε κάθε εποχή είναι η δωρεά, είναι η ευλογία του Θεού μέσα σε αυτόν τον κόσμο, ώστε να παραμένουμε αθάνατοι. Δεν είμαστε αθάνατοι επειδή έχουμε κάποια καταγωγή, επειδή έχουμε ένα γενεαλογικό δέντρο. Είμαστε αθάνατοι κατά την πίστη, αδελφοί. Γιατί αυτή την αλυσίδα της πίστεως καλούμαστε να συνεχίσουμε στους αιώνες, ο καθένας με τον δικό του τρόπο και τον δικό του αγώνα. Έτσι λοιπόν, χριστιανός σημαίνει συγκληρονόμος αυτής της επαγγελίας, αυτής της υπόσχεσης του Θεού, η οποία, να το πούμε έτσι, εκπληρώθηκε πλήρως στο πρόσωπο του Χριστού. Ας θυμόμαστε λοιπόν, αδελφοί, καθώς πλησιάζουν αυτές τις Άγιες ημέρες των Χριστουγέννων, αυτήν την συγκληρονομία, την οποία καλούμαστε να την οικειωθούμε
και να την μεταδώσουμε και στους μετέπειτα από εμάς. Τη νίκη κατά του θανάτου, τη νίκη κατά της αμαρτίας και του κακού και την τελειοποίηση της ανθρωπίνης φύσεως που γίνεται ζωή μέσα από τη σχέση με τον Θεό. Τη γη της επαγγελίας που είναι η Εκκλησία και η ζωή της, και σε αυτή την Εκκλησία να ζήσουμε και να γιορτάσουμε και τις μέρες που έρχονται, αλλά και κάθε στιγμή της ζωής μας με τον τρόπο που ο Θεός λέει. Και τρίτον, την αγιότητα, την δωρεά του Θεού, ώστε να είναι η ελπίς ημών αθανασίας πλήρης, όπως λέει πάλι η Παλαιά Διαθήκη. Η ελπίδα μας γεμάτη αθανασία, γεμάτη ζωή, γεμάτη αιωνιότητα κοντά στον γεννηθέντα Κύριό μας. Με αυτούς λοιπόν τους τρόπους ας εορτάσουμε τις ημέρες που έρχονται, ας προετοιμαστούμε πνευματικά και ας χαιρόμεθα, αδελφοί, γιατί είμαστε και εμείς συγκληρονόμοι αυτής της επαγγελίας του Θεού. Αμήν. Κυρίου δεηθούμε. Ευλογία Κυρίου και έλεος ευτυχμάστη αυτοθεία χάρη και φιλανθρωπία πάντοτε νίκαιη εις τους αιώνες των αιώνων. Δόξαση ο Θεός, η ελπίσιμον δόξαση. Ο Αναστάς εκ νεκρών Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών. Τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Εκμητρός. Δυνάμει του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες του ημίν Ευκανίων δυνάμενων σωμάτων. Οικεσίες του Τιμίου Ενδόξου Προφήτου Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου. Των Αγίων Ενδόξων Πανεθνών Αποστόλων, των Αγίων Ενδόξων και Καλλιτικών Μαρτύρων. Των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων Ομούντων Ασκής Λαμψάν. Των Αγίης Παντροσιών Σπυρίτων και Σκοπούλων στα Παναγού. Και της Οσίας του Πρόσωπου Θεοδόρας της Αυγούστης. Των Αγίων και Δικαίων Θεοπατωρών Ιωακήμ και Άνης. Της Αγίας Ενδόξου Θεοδόρας Αναστασίας και πάντων των απαιώντας των Κύριων Ευαριστησάν. Από Αδάμου Επισκόπου Κωνσταντινούπολης του Χρυσοστόμου, τη Θεία Μυσταγωγία τελέσαμε και πάντων των Αγίων Αρίσι και στους εμάς ο Λαθός και φιλάνθρωπος. Πρόσδεξε, Κύριε, την λέηση ημών των αμαρτωλών, ως προσεδέξω Σήμερα το απόγευμα στις 6